Γεια σας παιδιά. Είμαι το Wolf 2 και σήμερα δεν παίζουμε τίποτα. Ξέρω που παίζουμε. Είναι το πρώτο μου βίντεο, γι' αυτό έβαλα τη φάτσα μου. Να σας πω λίγα πράγματα για το κανάλι μου, έτσι. Θα είναι μια έτσι κουβεντούλα για το κανάλι. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τον Γάνο HD, ο οποίος με έχει βοηθήσει πάρα πολύ με το κανάλι. Δηλαδή μου έχει πει για επεξεργασία βίντεο, εγώ του μάθα το record και όλα αυτά, ναι. Το κανάλι του θα είναι από κάτω στο description και θα το δείτε. Λοιπόν, είναι λίγο θολή, είναι λίγο θολή η κάμερα, ναι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, όπως είπα, θέλω να ευχαριστήσω τον Γάνο HD. Από κάτω θα είναι το κανάλι του. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Βίντεο να περιμένετε κάθε εβδομάδα μόνο, ή 2 φορές ή 1 φορά την εβδομάδα θα ανεβάζω, γιατί έχω κάποιες κρεμότητες, ειδικά τώρα το καλοκαίρι. Δηλαδή, κοιτάξτε, έχω χρόνο όταν έχω σχολείο, δεν έχω χρόνο όταν δεν έχω σχολείο. Λοιπόν, είναι λίγο περίπλοκο, δεν πειράζει. Sorry για αυτό το που έκανα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, όπως είπα, θα ευχαριστήσω όλους τους φίλους μου, τις φίλες μου, τα είδωλά μου. Δηλαδή υπάρχουν κάποιοι gamers οι οποίοι τους έχω δει και έχω εμπνευστεί για να φτιάξω αυτό το κανάλι. Και αυτή είναι η αρχή λοιπόν. Τι άλλο. Λοιπόν, όπως είπα, ναι, ξέχασα τα παιχνίδια που θα παίζουμε, να σας τα πω πρε. Λοιπόν, Minecraft, Call of Duty, Raw, και άλλα παιχνίδια. Όχι, μόνο εκεί. Πες λίγο ρε πούστη. Περιμένετε λίγο. Μισό λεπτό. Και πίσω το ξεσπρωμένο κρεβάτι της αδερφής μου. Ένα χειροκρότημα. Μισό λεπτό. Λοιπόν, ποιο θα είναι το επόμενο παιχνίδι που θα παίξουμε? Τώρα το βίντεο σε Xbox γιατί δεν το έχω κανονικά. Δεν φαίνεται, ας το δείξω καλά. GTA V. Οκ. Λοιπόν, αυτό θα είναι το παιχνίδι που θα παίξουμε, κυρίως Minecraft όμως, γιατί είμαι πορωμένος, ναι. Λοιπόν, βίντεο κάθε εβδομάδα, ευχαριστώ τους φίλους μου. Νομίζω δεν ήθελα από τίποτα άλλο. Ήθελα. Ναι, να δείξω κι άλλο ένα παιχνίδι. Μισό λεπτό. Το λέω είναι. Sorry για τον ήχο. Έπεσα μόνο το σπίτι κάτω. Λοιπόν,
Red Dead Redemption Undead Nightmare. Και γαμώ τα παιχνίδια είναι αυτό, το έχω δοκιμάσει στο Xbox, είναι πάρα πολύ ωραίο. Αλλά οι μαλακές στο Rockstar, στα Rockstar τα παιχνίδια, GTA και Red Dead, δεν θυμάμαι άλλα, να σου πω, τέλος πάντων. Η μαλακία είναι Red Dead Redemption. Στο Red Dead υπάρχουν άλογα. Αφού είσαι cowboys, τι ωραία, τι καλά, σκοτώσεις δύο μαλακίες πάνω. Πρώτον, το άλογο με τις φωτιές. Πώς δεν καίει τον εαυτό του. Πώς δεν καίει τον εαυτό του, όχι το άλογο να καεί μόνο του. Πώς δεν καίει τον καβαλάρι. Εσύ ανενόχλητος περνάς και παίρνει φωτιά τα ζόμπι. Πού κολλάει αυτό. Πού κολλάει αυτό. Δεν το κατάλαβα. Ούτε, ναι, αλήθεια, είναι κάτι που κι άλλο. Δεν είναι μόνο αυτό. Άλλο. Τα ζόμπις δεν τρέχουν. Αυτή η μαλακία στο κάνει και τρέχουν. Κατάλαβες. Καταλάβατε. Όλοι σας. Είναι και στο Walking Dead και στο Red Dead και στα Call of Duty, το Black Ops 1, Black Ops 2, τέλος πάντων σε όλα τα Call of Duty που υπάρχουν zombies, παντού που υπάρχουν zombies τρέχουν. Τρέχουν. Γιατί να τρέξουν, δεν κατάλαβα. Λοιπόν, και το άλλο, τα zombies κάνουν αυτό το πράγμα και σε πετάνε από το άλλο. Πώς γίνεται αυτό. Πώς. Ούτε εσύ ξέρεις. Τι θα κάνουμε τώρα. Τι θα κάνουμε. Κανένας από τους δυο μας δεν ξέρει. Το βρήκα. Θα κλείσω το βίντεο. Λοιπόν, ευχαριστώ για όσους παρακολουθήσατε. Αυτό δεν είναι το μικρόφωνο μου. Λοιπόν, ευχαριστώ όσους ναι, μπερδεύτηκα. Ευχαριστώ σε όσους παρακολουθήσαμε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το όμορφο βιντεάκι. Δεν πιστεύω να έχετε παράπονο. Αυτό θα είναι ένα από τα πολλά. Λοιπόν, μέχρι την επόμενη φορά. Τα λέμε. Τι μαλακία έκανα τώρα. Άντε, γεια!